το μόνο στο σπίτι και γενικώς ότι έχει θέματα παιδιά αυτές τις μέρες. Το μόνο στο σπίτι νούμερο 2. Τα κάλαντα. Τα πουλιά τα βρίσκει ο χάρος. Χριστούγεννα, τα άκουσα και μου έμεινε. Είναι ενικός ο αριθμός. Πότε ξεκινάς να στολίζεις και πότε να ξεστολίζεις. Σου μιλάει συμπληκτικό. Ευγενίας. Ναι. Λοιπόν, αμέσως μετά το Πολυτεχνείο στολίζουμε στο σπίτι και ξεστολίζουμε τα Γιαννιού. Όντως. Με διάφορα παιδικά παιχνιδάκια και πάρα πολλά στολίδια φτιαγμένα από το Χάρη. Και μένει το αστέρι στην κορυφή που το βάζει στο τέλος. Δεν υπάρχει τίποτα που δεν μ' αρέσει τα Χριστούγεννα, μ' αρέσουν όλα. Δεν μ' αρέσει να γυρίζω σπίτι γιατί όλος ο κόσμος έξω διασκεδάζει, περνάει καλά, πάει στα μπουζούκια, στα κλαμπάκια και εγώ θέλω να είμαι μέσα σε αυτούς. Μαζί με τη γυναίκα μου φυσικά. Αλλά δεν μπορεί να ακολουθήσει και αναγκαστικά πάω μόνος με φίλους. Εξαιρώ την οικογένειά μου. Θα έπαιρνα ένα δώρο σε ένα παιδάκι, στο παιδάκι που θα το είχε μεγαλύτερη ανάγκη. Δεν ξέρω τι θα ήταν αυτό, δεν ξέρω ποιο παιδάκι θα ήταν αυτό, αλλά σίγουρα θα ήταν σε αυτό το δώρο μου. Εγώ θα έπαιρνα ένα δώρο στο αδερφάκι του. Μη ζηλεύει, κρίμα είναι. Ο Τόνος. Τρώω ένα τόνο κουραμπιέδες και ένα τόνο μελομακάρονα. Οι κουραμπιέδες. Εγώ το έχω πει πολλές φορές. Είναι η πρωτοχρονιά, όχι τα Χριστούγεννα, του 2004 που είχα το Χάρη στην κοιλιά μου. Και πρωτοχρονιά τον άκουσα, τον ένιωσα να κλωτσάει μέσα μου. Είναι η ίδια στιγμή που γιατί κι εγώ... Γιατί σε κλώτσε? Όχι, αλλά μου το μετέφερες και πραγματικά ένιωσα την πατρική στοργή που έβγαινε από μέσα μου για το παιδί που θα ερχόταν μετά από λίγους μήνες. Σταματάς να κοροϊδεύεις τα πάντα. Κοροϊδεύω τα πάντα, κοροϊδεύω εσένα. Εγώ δεν έχω κάποια λίστα με δώρα, ξέρω ότι είναι παπούτσια. Τα τελευταία χρόνια, επειδή το έχουν βρει και η Έλενα και ο Χάρης, μου φέρουν μόνο παπούτσια. Έχουν βρει μια συγκεκριμένη μάρκα και παίρνουν ό,τι σχέδιο υπάρχει. Και έχουν καθαρίσει από μένα. Εγώ θα ήθελα να δω ένα δώρο. Γιατί το δώρο το πάω, το παίρνω μόνη μου. Να, κοίτα. Το, δώρο. Το βάζω μόνη μου κάτω από το δέντρο και το ανοίγω και λέω: αχ, βρε, τι μου πήρες πάλι και φέτος. Μια φορά έξε πλάι τόσο πολύ πραγματικά με αυτό που είχε πάρει στον εαυτό της. Δεν το θυμότανε. Σπίτι μου, γιατί μέχρι τώρα τα περνούσα στο θέατρο. Στο χωριό του Αϊ Βασίλη. Τη γυναίκα μου και το παιδί μου.